στόμα του μόλις εξέπνευσε, μόλις παρέδωσε την ψυχή του και τώρα δεν κλείνει. Γι' αυτό μου λέει, ίσως πρέπει να το καλύψουμε. Του λέω, παιδί μου, γιατί να το καλύψουμε? Αυτό είναι τα δείγματα του μαρτυρίου του γέροντος. Εκοιμήθη με ένα μαρτυρικό τρόπο. Αυτό είναι προς τιμήν του. Εμείς θα το αφήσουμε και δεν θα μας πειράξει. Λοιπόν, αυτός, όπως ο ίδιος έλεγε, τακτοποίησε το λείψανο και μετά έπρεπε να το κόψει με το ψαλίδι, να φέρει το πρόσωπό του και περίπου σε μια ώρα που ήταν έτοιμος για να κόψει να φανεί το πρόσωπό του, τότε ήταν κλειστό το στόμα του με χαμόγελο και όχι μόνο έτσι, αλλά φαίνεται όλο το πρόσωπό του δεν ήταν πρόσωπο νεκρού, ήταν πρόσωπο ζωντανού ανθρώπου. Και ο γέροντας, επειδή έκλαισε όλη τη ζωή, στο θάνατο του τα έφερε ο Θεός έτσι με ένα θαυματουργικό τρόπο να χαμογελάσει και να μας δείξει τον θρίαμφο, όπως έλεγε ο ίδιος, και την επιτυχία.